διδάσκων στο πιστοποιημένο μεταπτυχιακό πρόγραμμα Διεθνής Πολιτικές Διοίκησης Ανθρώπινου Δυναμικού, Επικοινωνία και Ηγεσία του Πανεπιστημίου Μακεδονίας, συμμετέχω σε ένα ακαδημαϊκό περιβάλλον με σαφή διεθνή προσανατολισμό και υψηλό ακαδημαϊκό επίπεδο. Το πρόγραμμα, εναρμονισμένο με τα πρότυπα κορυφαίων πανεπιστημίων του εξωτερικού, εστιάζει στη στρατηγική προσέγγιση της διοίκησης ανθρώπινου δυναμικού, στην επικοινωνία ως μηχανισμό επιρροής και διαμόρφωσης οργανωσιακής κουλτούρας, καθώς και στην ανάπτυξη ηγετικών ικανοτήτων σε σύνθετα διεθνοποιημένα περιβάλλοντα. Η προστιθέμενη αξία του έγκυται στην ουσιαστική σύνδεση θεωρητικής εκβάθυνσης και πρακτικής εφαρμογής με στόχο τη διαμόρφωση στελεχών ικανών να αναλύουν, να αποφασίζουν και να ηγούνται με αποτελεσματικότητα. Με ακαδημαϊκή πορεία που περιλαμβάνει μεταπτυχιακές σπουδές, διδακτορική και μεταδιδακτορική έρευνα στο τμήμα Διεθνών και Ευρωπαϊκών Σπουδών στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, το υποστηρίζω με απόλυτη επιστημονική τεκμηρίωση.